Αχ, τι είπα τώρα. Ούτως ή άλλως δεν ξεκίνησα να πάω εκεί με πάρα πολύ καλή διάθεση, γιατί έχουν περάσει και σχεδόν 20 χρόνια από τότε. Τι ακριβώς μου έχει συμβεί? Πάρε μου μια ζεστή κοκακόλα. Εν πάση περιπτώσει, τα μαζεύουμε και φεύγουμε. Δεν ένιωθα ότι δεν μπορώ να οδηγήσω. Ένιωθα απλά ότι θέλω να ανοίξει η γη και να με καταπιεί. Και εκεί που ανοίγω την πόρτα, ρουκέτα. Φεύγω, όντως, με 2 ώρες άδεια και πάω στο Καραϊσκάκι. Ποιον πετυχαίνω, λες, μπροστά μου? Το διευθυντή μου. Αφεντικά και δούλη, ένα γίνα μούλη. Είναι ένα βραβείο διαρκείας, δηλαδή κάθε χρόνο θα μπορώ να το απονείμω και γιορτή του Αγίου Αλεξάνδρου. Έλα όμως που εγώ δεν είμαι Αλεξάνδρα, είμαι μια γαϊδούρα. Μπλέκεσαι μέσα στο ψέμα σου. Έχεις ξεχάσει το ψέμα που έχεις πει, που είναι αθώο. Δηλαδή, είναι τη στιγμή το έχεις πει για να ξεφορτωθείς, για να σώσεις μια κατάσταση. Τέλος πάντων, υπάρχει κάποιος λόγος που είναι κάτι αθώο και λες δεν μπορεί. Δηλαδή, είναι ανούσιο, θα ξεχαστεί. Ο μπαμπάς σου δεν στο έχει αγοράσει αυτό. Άκου τώρα, λέει, να με πιάσεις να με πεις ψεύτρα για μια βλακεία. Πεθαίνω για τον τζατζ.